δεν θα σας απασχολήσω πάρα πολύ, γιατί το έργο μας... Και τα φώτα τώρα. Το έργο μας δεν είναι να μιλούμε, αλλά να το δείχνουμε σε πράξη. Εμείς, οι πρόσκοποι του 30ου Συστήματος Προσκόπων Αμοχώστου, σας υποσχόμαστε όλοι μας, βαθμοφόροι, αλλά και προσκόποι, δικόπουλα και ανιχνευτές, ότι το αυριανό μέλλον, με την εμπειρία που προσφέρουμε και τη βιωματική μάθηση και τη βιωματική εμπειρία που προσφέρουμε εδώ στο 30ο, να βγάλουμε αυριανούς άξιους ανθρώπους σε αυτή την κοινωνία. Και ο μοναδικός προορισμός μας είναι η κατεχόμενη Αμόχωστο. Αλλά σαν πολίτες και στην πόλη της Λάρνακας που μας φιλοξενεί, δεν έχουμε να πούμε ένα μεγάλο ευχαριστώ. Και είμαστε παντού σε όλες τις εκδηλώσεις της Λάρνακας και πολλές φορές είμαστε το μοναδικό προσκοπικό σύστημα που είμαστε στις εκδηλώσεις της Λάρνακας, όπως είναι ο κατακλυσμός, όπως είναι ο ραδιομαραθώνιος. Αν προσέξετε, είμαστε το μοναδικό προσκοπείο που συμμετέχουμε σε αυτές τις εκδηλώσεις. Γιατί ο σκοπός μας είναι αυτό, τα μέλη μας να γίνουν δυνατοί πολίτες σε αυτή την κοινωνία. Και επ' ευκαιρία των 70 χρόνων ζωής μας που κλείνουμε, δεν θα μπορούσε να ήταν αφιερωμένη αυτή η βραδιά μας κάπου αλλού εκτός από την Αμόχωστο. Ο επαρχιακός μας ο εύφορος, ο Ανδρέας Ολυσότης, είναι εδώ. Να το... Οι αρχηγοί των τμήματων και οι πρόσκοποι, ναι. Μας αδεύτω, ένα μαζί μας. Κάτσε καλή, κάτσε. Όλοι μαζί θα φυσήξετε. Αντρέας.